Όλοι πιστεύουμε ότι ξέρουμε πότε θυμώνουμε, ότι επιλέγουμε τα λόγια μας, ότι αποφασίζουμε πώς θα αντιδράσουμε. Αλλά αν αυτό ήταν αλήθεια, γιατί τόσες φορές ακούς τον εαυτό σου να λέει «Δεν ξέρω τι με έπιασε, δεν ήμουν ο εαυτός μου, δεν έπρεπε να το πω». Η πιο επικίνδυνη στιγμή της ζωής σου ίσως δεν είναι όταν χάνεις την ψυχραιμία σου, είναι όταν χάνεις την παρουσία σου και ούτε καν το καταλαβαίνεις, γιατί εκείνη τη στιγμή κάποιος άλλος ζει τη ζωή σου, όχι ένας ξένος, αλλά ο παλιός, ασυνείδητος εαυτός που κουβαλάς χρόνια. Και μέχρι να επιστρέψει η επίγνωση, εκείνος έχει ήδη αποφασίσει για σένα. Σήμερα θα εξερευνήσουμε το πιο αόρατο σημείο της ανθρώπινης εμπειρίας. Εκείνο το δευτερόλεπτο πριν πάρει τον έλεγχο ο αυτόματος εαυτός, γιατί ίσως εκεί κρύβεται η πραγματική ελευθερία. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο κοσμικό φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1 € και 50 λεπτών. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Κάθε μέρα πιστεύουμε ότι παίρνουμε δεκάδες αποφάσεις, ότι επιλέγουμε τι θα πούμε, πώς θα αντιδράσουμε και ποια στάση θα κρατήσουμε απέναντι στους ανθρώπους γύρω μας. Κι όμως, ένα μεγάλο μέρος της ζωής μας δεν καθορίζεται από συνειδητές επιλογές, αλλά από συνήθειες που έχουν χαραχτεί τόσο βαθιά μέσα μας, ώστε λειτουργούν πριν προλάβουμε καν να τις αντιληφθούμε. Σκέψου πόσες φορές μια συγκεκριμένη κουβέντα ενός ανθρώπου, μια συμπεριφορά του παιδιού σου, μια οικονομική δυσκολία ή ένα μήνυμα που εμφανίστηκε στην οθόνη του κινητού σου προκάλεσαν σχεδόν αμέσως την ίδια γνώριμη αντίδραση. Σαν να πάτησε κάποιος έναν διακόπτη. Δεν ήταν η πρώτη φορά, ίσως ούτε η εκατοστή. Οι ίδιες καταστάσεις γεννούν τα ίδια συναισθήματα και τα ίδια συναισθήματα οδηγούν στις ίδιες πράξεις. Ο ανθρώπινος νους αγαπά την προβλεψιμότητα. Δημιουργεί μονοπάτια, αυτοματισμούς και εσωτερικά σενάρια για να εξοικονομεί ενέργεια. Αυτό είναι πολύτιμο όταν μαθαίνεις να περπατάς ή να οδηγείς. Γίνεται όμως παγίδα όταν οι ίδιες αυτόματες διαδρομές καθορίζουν και την εσωτερική σου ζωή. Έτσι, χωρίς να το καταλάβεις, δεν απαντάς πραγματικά στο παρόν. Απαντάς σε κάτι που έχει συμβεί αμέτρητες φορές μέσα σου. Ίσως λοιπόν η ζωή να μην είναι τόσο απρόβλεπτη όσο πιστεύουμε. Αντίθετα, επαναλαμβάνει συνεχώς τα ίδια μαθήματα, μέχρι να πάψουμε να αντιδρούμε μηχανικά και αρχίσουμε να τα παρατηρούμε. Και εκεί βρίσκεται η πρώτη μεγάλη αποκάλυψη. Δεν είναι οι εξωτερικές συνθήκες που κινούν πάντα τα νήματα, αλλά τα εσωτερικά μοτίβα που ενεργοποιούνται κάθε φορά που τις συναντούν. Και το πιο παράξενο είναι ότι λίγο πριν αντιδράσεις, υπάρχει πάντα μία στιγμή που σε προειδοποιεί. Οι περισσότεροι όμως δεν τη βλέπουν ποτέ. Αν παρατηρήσεις προσεκτικά τον εαυτό σου, θα ανακαλύψεις ότι πριν από κάθε έντονη αντίδραση υπάρχει μία σχεδόν ανεπαίσθητη στιγμή. Ένα δευτερόλεπτο που νιώθεις το σώμα να σφίγγεται, την αναπνοή να αλλάζει ή μία εσωτερική φωνή να ψιθυρίζει πως κάτι ετοιμάζεται να συμβεί. Οι περισσότεροι την προσπερνούν, κι όμως εκεί κρύβεται η μεγαλύτερη μορφή ελευθερίας που διαθέτει ο άνθρωπος. Η επίγνωση δεν εξαφανίζει τον θυμό, τον φόβο ή την απογοήτευση. Δεν σου ζητά να γίνεις ατάραχος ούτε να καταπιέσεις όσα αισθάνεσαι. Σου προσφέρει όμως κάτι πολύ πιο πολύτιμο, την επιλογή να μην παραδώσεις το τιμόνι στο πρώτο συναίσθημα που εμφανίζεται. Οι Στοικοί πίστευαν ότι η πραγματική δύναμη βρίσκεται στην αυτοκυριαρχία. Ο Καρλ Ιούγκ θα έλεγε ότι εκείνη τη στιγμή το ασυνείδητο προσπαθεί να αναδυθεί στην επιφάνεια. Ο Έκχαρτ Τόλ θα μιλούσε για την παρουσία, για εκείνη τη σιωπηλή συνείδηση που παρατηρεί χωρίς να παρασύρεται. Διαφορετικές εποχές,
διαφορετικές λέξεις, αλλά η ίδια αλήθεια. Ανάμεσα στο ερέθισμα και την αντίδραση υπάρχει ένας χώρος και μέσα σε αυτόν τον χώρο γεννιέται η ελευθερία. Αλλά τι συμβαίνει όταν δεν προλαβαίνεις? Όταν ξαφνικά λες ή κάνεις κάτι και μετά αναρωτιέσαι ποιος άνθρωπος ήσουν εκείνη τη στιγμή? Υπάρχει μια φράση που όλοι έχουμε πει κάποια στιγμή. Τα έχασα. Συνήθως τη χρησιμοποιούμε για να περιγράψουμε μια στιγμή έντονου θυμού ή πανικού, όμως ίσως να κρύβει μια πολύ βαθύτερη αλήθεια. Εκείνη τη στιγμή δεν χάνεις απλώς την ψυχραιμία σου, χάνεις την επίγνωση του εαυτού σου. Για λίγα δευτερόλεπτα η συνειδητή παρουσία κάνει πίσω και στη θέση της εμφανίζεται ο παλιός μηχανισμός επιβίωσης. Δεν αντιδρά ο άνθρωπος που προσπαθείς να γίνεις. Αντιδρούν οι φόβοι που κουβαλάς, οι ανασφάλειες που δεν έχουν επουλωθεί και οι άμυνες που έχτισες για να προστατευτείς χρόνια πριν. Είναι σαν να παραδίδεις το τιμόνι σε έναν παλιότερο εαυτό, ο οποίος έχει μάθει μόνο έναν τρόπο να αντιμετωπίζει τον κόσμο. Το παράδοξο είναι πως όσο πιο έντονο γίνεται το συναίσθημα, τόσο λιγότερο αντιλαμβάνεσαι ότι αυτή η αλλαγή συμβαίνει. Μέσα στη δίνη του θυμού ή του φόβου πιστεύεις πως βλέπεις την πραγματικότητα καθαρά, ενώ στην πραγματικότητα βλέπεις τον κόσμο μέσα από τον φακό των παλιών σου προγραμματισμών. Και επειδή εκείνη τη στιγμή η επίγνωση έχει περιοριστεί, είσαι απόλυτα πεπισμένος ότι η αντίδρασή σου είναι η μόνη δυνατή. Ίσως λοιπόν η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση να μην είναι ότι χάνεις τον έλεγχο. Ίσως η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση είναι ότι εκείνη τη στιγμή νομίζεις πως είσαι απόλυτα ο εαυτός σου, ενώ στην πραγματικότητα λειτουργούν μόνο τα πιο βαθιά χαραγμένα μοτίβα σου. Κι όμως, το πραγματικό πρόβλημα δεν αρχίζει όταν ξεσπάς. Αρχίζει λίγα λεπτά αργότερα. Όταν η ένταση καταλαγιάσει και οι λέξεις έχουν ήδη υποθεί, εμφανίζεται ένας αντίπαλος που συχνά είναι πιο σκληρός από τον πρώτο. Δεν είναι ο άνθρωπος που σε προκάλεσε, είναι η φωνή μέσα στο κεφάλι σου. Πάλι τα ίδια. Δεν πρόκειται να αλλάξω ποτέ. Είμαι απαράδεκτος. Και έτσι ξεκινά ένας δεύτερος κύκλος αντίδρασης, πολύ πιο ύπουλος από τον πρώτο. Αρχικά θύμωσες με κάποιον άλλον. Τώρα θυμώνεις με τον εαυτό σου επειδή θύμωσε. Η ενοχή γίνεται θυμός, ο θυμός γίνεται απογοήτευση και η απογοήτευση μετατρέπεται σε μία ιστορία για το ποιος πιστεύεις ότι είσαι. Αυτό είναι το σημείο όπου πολλοί άνθρωποι εγκλωβίζονται για χρόνια. Δεν τους κρατά φυλακισμένους ένα μεμονωμένο ξέσπασμα. Τους κρατάει η ταυτότητα που χτίζουν γύρω από αυτό. Σταματούν να λένε «αντέδρασα άσχημα» και αρχίζουν να λένε «είμαι έτσι». Μια στιγμή μετατρέπεται σε χαρακτηρισμό. Ένα λάθος γίνεται μόνιμη απόδειξη της αξίας τους. Όμως η αυτοκατηγορία δεν οδηγεί στην επίγνωση. Αντίθετα, σε βυθίζει ακόμη περισσότερο στην ασυνειδησία. Γιατί όσο πολεμάς τον εαυτό σου, τόσο περισσότερη ενέργεια δίνεις στα ίδια μοτίβα που προσπαθείς να ξεπεράσεις. Η εσωτερική σύγκρουση δεν λύνει τον πόνο, τον πολλαπλασιάζει. Ίσως τελικά η πιο βαριά αλυσίδα να μην είναι ο θυμός που ένιωσες, αλλά η ιστορία που άρχισες να πιστεύεις για τον άνθρωπο που είσαι εξαιτίας του. Και αν σου έλεγα ότι αυτές οι στιγμές δεν αποδεικνύουν πώς αποτυγχάνεις, αλλά ότι ξυπνάς, υπάρχει μία βαθιά παρανόηση γύρω από την πνευματική εξέλιξη. Πολλοί πιστεύουν ότι κάποια μέρα θα φτάσουν σε ένα σημείο όπου δεν θα θυμώνουν ποτέ, δεν θα φοβούνται ποτέ και δεν θα χάνουν ποτέ την ισορροπία τους. Σαν να υπάρχει ένας προορισμός όπου η ανθρώπινη φύση πάβει να είναι ανθρώπινη. Όμως η αφύπνιση δεν είναι η απουσία των σκοτεινών στιγμών. Είναι η ικανότητα να τις αναγνωρίζεις όλο και πιο γρήγορα. Αν σήμερα μπορείς να πεις «εκείνη τη στιγμή έχασα την παρουσία μου», τότε έχει ήδη συμβεί κάτι που παλιότερα ίσως ήταν αδύνατο. Γιατί υπήρξε μια εποχή που δεν έβλεπες καν ότι λειτουργούσες μηχανικά.
Νόμιζες πως οι αντιδράσεις σου ήσουν εσύ. Τώρα όμως υπάρχει ένας παρατηρητής μέσα σου που μπορεί να τις δει. Και αυτή η μικρή απόσταση ανάμεσα σε εσένα και στην αντίδρασή σου είναι η αρχή της ελευθερίας. Η επίγνωση δεν είναι ένας διακόπτης που ανοίγει για πάντα. Είναι σαν την αναπνοή. Έρχεται, χάνεται και επιστρέφει ξανά. Κάθε επιστροφή όμως δυναμώνει κάτι μέσα σου. Όχι επειδή γίνεσαι τέλειος, αλλά επειδή γίνεσαι πιο αληθινός. Ίσως λοιπόν η εξέλιξη να μην μετριέται από το πόσες φορές πέφτεις, αλλά από το πόσο γρήγορα αναγνωρίζεις ότι έπεσες και επιλέγεις να επιστρέψεις στην παρουσία. Δεν χρειάζεται να μην χάνεσαι ποτέ, χρειάζεται μόνο να βρίσκεις ξανά τον δρόμο προς τον εαυτό σου. Υπάρχει όμως μία παγίδα που μπορεί να ακυρώσει όλη αυτή την πρόοδο, η αντίσταση απέναντι σε αυτό που ήδη συνέβη. Υπάρχει μια λέξη που συχνά παρεξηγείται περισσότερο από κάθε άλλη, αποδοχή. Για πολλούς ακούγεται σαν παραίτηση, σαν αδυναμία ή σαν μια σιωπηλή συγκατάθεση σε ό,τι συνέβη. Όμως η πραγματική αποδοχή δεν λέει «ήταν σωστό», λέει «αυτό συνέβη». Και αυτή η διαφορά αλλάζει τα πάντα. Όταν μετά από μια έντονη αντίδραση μπορείς να πεις «ναι, αντέδρασα», «ναι, έχασα την παρουσία μου», «ναι, είμαι άνθρωπος», δεν δικαιολογείς τον εαυτό σου. Απλώς σταματάς να πολεμάς κάτι που ήδη ανήκει στο παρελθόν. Γιατί όσο επιμένεις να εύχεσαι να είχε συμβεί διαφορετικά, παραμένεις δεμένος με τη στιγμή που προσπαθείς να αφήσεις πίσω. Η αντίσταση καταναλώνει τεράστια ψυχική ενέργεια. Είναι σαν να προσπαθείς να αλλάξεις την κατεύθυνση ενός ποταμού που έχει ήδη κυλήσει. Η αποδοχή, αντίθετα, δεν κοιτάζει πίσω. Απελευθερώνει την ενέργεια που ξόδευε στη σύγκρουση και τη μετατρέπει σε καθαρή επίγνωση. Και μόνο τότε μπορεί να γεννηθεί μια διαφορετική επιλογή την επόμενη φορά. Οι στοικοί δίδασκαν ότι δεν έχουμε εξουσία πάνω σε όσα έχουν ήδη συμβεί, αλλά έχουμε εξουσία πάνω στη στάση μας απέναντί τους. Ίσως εκεί να βρίσκεται η ουσία της εσωτερικής δύναμης, όχι στην προσπάθεια να ελέγξεις το παρελθόν, αλλά στην ικανότητα να το αντικρίσεις χωρίς να γίνεις αιχμαλωτός του. Η αποδοχή δεν σε κάνει παθητικό, σε κάνει παρόντα. Και μόνο ένας άνθρωπος που είναι πραγματικά παρόν μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που θα ζήσει την επόμενη στιγμή. Και τότε γεννιέται ένα παράδοξο: όσο λιγότερο προσπαθείς να ελέγξεις τη ζωή, τόσο περισσότερο αρχίζεις να επηρεάζεις τον τρόπο που τη ζεις. Πολλοί πιστεύουν ότι η εσωτερική δύναμη σημαίνει να μην θυμώνεις ποτέ, να μην φοβάσαι ποτέ ή να μην σε αγγίζει τίποτα. Όμως αυτή δεν είναι δύναμη, είναι αποστασιοποίηση και ο άνθρωπος δεν γεννήθηκε για να πάψει να αισθάνεται, γεννήθηκε για να μπορεί να παραμένει συνειδητός ακόμη και όταν τα συναισθήματά του είναι έντονα. Σκέψου έναν έμπειρο καπετάνιο. Δεν μπορεί να διατάξει τη θάλασσα να ηρεμήσει, ούτε να σταματήσει τον άνεμο να φυσά. Αυτό που έχει μάθει είναι να κρατά σταθερά το τιμόνι ακόμη και μέσα στην καταιγίδα. Η δύναμή του δεν βρίσκεται στον έλεγχο των κυμάτων, αλλά στον τρόπο που ανταποκρίνεται σε αυτά. Το ίδιο συμβαίνει και μέσα μας. Η ζωή δεν θα πάψει να φέρνει δύσκολους ανθρώπους, απρόβλεπτες καταστάσεις ή στιγμές που θα δοκιμάζουν την υπομονή και τις αντοχές μας. Η εσωτερική γαλήνη δεν γεννιέται όταν εξαφανιστούν όλα αυτά. Γεννιέται όταν πάβουν να καθορίζουν ποιος είσαι. Και τότε συμβαίνει κάτι σχεδόν ανεπαίσθητο, αλλά βαθιά μεταμορφωτικό. Οι ίδιες καταστάσεις που κάποτε ενεργοποιούσαν αυτόματα τους φόβους και τις άμυνές σου εξακολουθούν να εμφανίζονται, όμως δεν βρίσκουν πια τον ίδιο άνθρωπο απέναντί τους. Δεν άλλαξε ο κόσμος. Άλλαξε ο τρόπος που σχετίζεσαι μαζί του. Και όταν αλλάζει η σχέση σου με την πραγματικότητα, αλλάζει και η ίδια η εμπειρία της πραγματικότητας. Ίσως αυτή να είναι η πιο ήρεμη μορφή δύναμης. Εκείνη που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα, γιατί πηγάζει από έναν άνθρωπο που έμαθε να μένει παρόν,
ακόμη και μέσα στη φουρτουνιασμένη θάλασσα της ζωής. Υπάρχει όμως ένα τελευταίο μυστικό και ίσως εξηγεί γιατί οι ίδιες καταστάσεις σταματούν ξαφνικά να έχουν δύναμη πάνω σου. Κάποια μέρα θα παρατηρήσεις κάτι παράξενο. Η κατάσταση που παλιά σε έκανε να εκραγείς θα εμφανιστεί ξανά και θα περιμένεις την παλιά αντίδραση, αλλά δεν θα έρθει. Όχι επειδή την καταπίεσες, αλλά επειδή εκείνος που αντιδρούσε δεν βρίσκεται πια στο τιμόνι. Η επίγνωση δεν εξαφανίζει τις καταιγίδες, γίνεται όμως ο ουρανός που τις χωρά όλες χωρίς να χάνεται μέσα τους. Ίσως τελικά η ελευθερία να μην είναι να ελέγχεις τη ζωή. Ίσως να είναι να μην χάνεις τον εαυτό σου κάθε φορά που η ζωή δοκιμάζει να σε παρασύρει. Και η πιο σημαντική ερώτηση δεν είναι πώς θα σταματήσω να αντιδρώ, αλλά ποιος είναι αυτός που αντιδρά και ποιος είναι αυτός που το παρατηρεί. Αν κάτι από αυτά που άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Παρατηρώ πριν αντιδράσω». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.